Αν ασχολείσαι ή θες να ασχοληθείς με τα κρύπτο, τότε σίγουρα έχεις ακούσει τον όρο halving. Το halving συμβαίνει κάθε 4 περίπου χρόνια και μειώνει στη μέση την εξόρυξη των bitcoin. Έχει παρατηρηθεί ότι και στα προηγούμενα 2 halving ξεκίνησε ένας συνοδικός κύκλος που κορυφώθηκε τα πρώτα περίπου 2 χρόνια εξόρυξης για να δούμε πτώσεις τα αμέσως 2 επόμενα. Αυτό σίγουρα προσελκύει το ενδιαφέρον των επενδυτών, που πολλοί από αυτούς έχουν συνδέσει την έναρξη του halving με την έναρξη της έκρηξης στις τιμές των κρυπτονομισμάτων. Οι miners θα παράγουν τα μισά από ό,τι παρήγαγαν, με συνέπεια να διαθέτουν στην αγορά λιγότερα και έτσι να έχουμε λιγότερη προσφορά, μεγαλύτερη ζήτηση, άρα και αύξηση της τιμής. Μην ξεχνάτε πως η παγκόσμια οικονομία είναι συνδεδεμένη μεταξύ της και θα χρειαστεί να μπορεί να στηριχθεί όλος αυτός ο μαζικός επενδυτικός οργασμός και από άλλα γεγονότα ή συνθήκες ευνοϊκές ώστε να συντηρηθεί η σχέση halving και bull run.